κοινού που δεν την ψήφισε, των διοργανωτών αλλά και των δημοσιογράφων. Ungrateful bastard! You vote some ugly people from Finland that don't even have a real makeup artist, and you don't vote me because I'm not, I'm not a slut from Holland, and I'm not a ugly fucking old bitch from Sweden, and this is not good. Why are you saying this? Fuck you! Άστραψε και βρόντιξε η Ισλανδή τραγουδίστρια Σίλβια Νάιτ μετά τον αποκλεισμό της από τον τελικό της Eurovision. Με φτερά και πούπουλα, πρόσθετες ροζ τούφες στα μαλλιά και πασαλιμένη με make-up, μολύβι και μάσκαρα, ξέσπασε μπροστά στις κάμερες αναζητώντας ανάμεσα στους δημοσιογράφους τους ηθικούς αυτουργούς του αποκλεισμού της. Much more beautiful than all of the other fucking Eurotrash nations. I know it, and somebody has been telling lies about me, and I think it is you. Me? Yes, your television station. You are telling everybody that I hated Greeks and I said they were ugly, and I never said it. And you are a slut, and I hate you. I will sue you, and I will sue the competition, and you will all go to jail. Congratulations, I have arrived. I'm Sylvia Night, and I'm shining so bright. Eurovision nation, your dreams coming. Από την οργή της δεν γλίτωσε ούτε ο ραβωνιαστικός της, που ήταν δίπλα της όλες αυτές τις μέρες. Μετά το τέλος του ημιτελικού, δεν φρόντισε να κρατήσει τις αποστάσεις ασφαλείας και έτσι η παλάμη της αγαπημένης του προσγειώθηκε με δύναμη στο πρόσωπό του. Αφού έφτιασε προκλητικά την τζίκλα της μπροστά στους δημοσιογράφους, τα έβαλε με το κοινό που ήταν αχάριστο και δεν την τίμησε με την ψήφο του. Why you believe the other countries didn't vote you? I don't know. I don't know. Gone wrong. International superstar. Mother, you love me. Don't touch me. Mother, you love me. I am. Don't ever laugh at me. There have been too many people who are laughing at me, and I am not a laughing matter. I'm really serious, and I'm the best thing that has happened to this fucking competition. Hello, is it God? What's up, dog? It's me, Sylvia Night, your favorite person in the world. I'm saving the world. See you, bye! Το σόου είχε και δεύτερο ημίχρονο στην αερογέφυρα που βλέπετε. Με δάκρυα στα μάτια, η Ισλανδή τραγουδίστρια απείλησε να πέσει στο κενό για να εκδικηθεί το κοινό που δεν την ψήφισε, ενώ ήταν, όπως επανελάμβανε συνεχώς, η πιο όμορφη και η πιο ταλαντούχα. Ότι καλύτερο δηλαδή είχε να επιδείξει ο διαγωνισμός. Μετά όμως το ξανασκέφτηκε και αποφάσισε να γυρίσει στην πατρίδα της Αρτιμελής. Ζήτησε απλώς από το κοινό της να σηκώσει τα χέρια και να της δείξει την αγάπη του, έστω και κατόπιν εορτής. Παρά το χαστούκι, ο ραβωνιαστικός της, ο Μάριος, στεκόταν στο πλευρό της όσο η Σίλβια παραλυρούσε πάνω στην αερογέφυρα, μέχρι που ο ίδιος φύριξε τη λήξη. Από την πρώτη στιγμή που πάτησε το πόδι της στην Αθήνα, η κεντρική τραγουδίστρια ήταν αποφασισμένη να προκαλέσει και τελικά κατάφερε να στρέψει πάνω της τα φώτα της δημοσιότητας. Σκηνοθέτησε ακόμα και την απομάκρυνση δημοσιογράφου από την αίθουσα τύπου, επειδή τόλμησε να την κοιτάξει στα μάτια. Αφού πρώτα πέταξε ένα «Σας αγαπώ» στα τηλεοπτικά συνεργεία που την ακολουθούσαν, η Σίλβια Νάιτ μάζεψε τα κομμάτια της, τα φτερά και τα πουπουλά της και μπήκε στο αυτοκίνητο, αποχαιρετώντας νωρίς τον 51ο διαγωνισμό της Eurovision.